Σιγά, δεν θέλεις άλλο. Θα πέσεις, σιγά σιγά. Σιγά σιγά, είπα. Θα γνωρίσεις το έτσι όλο και ασφαλικά στη μηχανή που την κάνει. Δεν μπορείς να την πατάς στο πέρο και να πατάς συνέχεια. Άντε τράβω μια σιγά σιγά και μην παίρνεις πόδα γιατί θα πέσει. Λίγο το κάτω. Άντε, λίγο το κάτω. Κοίτα τα πόδια τα έχει βοηθήσει. Ο Δήμας το δεν ξέρει. Σιγά! Φρένο πάτα! Με μια άλλα μάθεις και το φρένο εκείνο.